Μην κλαις, Ειρήνη. Εμείς είμαστε εδώ. Μια φορά και ένα καιρό, σε μια χώρα κοντινή, που την έλεγαν Λουλουδοχώρα, κατοικούσε η Ειρήνη. Ζούσε χαρούμενη και ευτυχισμένη. Είχε ένα ωραίο σπίτι και πολύ αγάπη και φροντίδα από τους γονείς της. Είχε και πολλούς φίλους. Κάθε μέρα μετά το σχολείο γύριζε στο σπίτι, έκανε τα μαθήματά της και μετά έτρεχε με τους φίλους της στο δασάκι που ήταν κοντά στο σχολείο. Εκεί είχαν φυτέψει πολλά λουλούδια, τα οποία είχαν αναλάβει να τα φροντίζουν. Είχαν φτιάξει εκεί ένα δεντρόσπιτο, όπου είχαν όλα τους τα παιχνίδια. Τους άρεσε πολύ να κάνουν πικνίκ εκεί πάνω. Μια μέρα καθώς έπαιζαν, συνέβη κάτι τρομερό. Η Ειρήνη, καθώς έτρεχε στην πλαγιά του βουνού, εξαφανίστηκε. Οι φίλοι της έτρεξαν αμέσως να τη βρουν. Καθώς έψαχναν, άκουσαν τη φωνή της. Φώναζε βοήθεια από το βάθος μιας υπόγειας σπηλιάς, στην οποία είχε πέσει κατά λάθος. Όταν τα παιδιά κατέβηκαν στη σπηλιά, έμειναν έπλητα. Δεν πίστευαν στα μάτια τους. Η Ειρήνη όχι μόνο δεν είχε πάθει τίποτα, αλλά είχε πέσει πάνω σε ένα χρυσό πηγάδι. Γρήγορα ανακάλυψαν ότι το πηγάδι αυτό ήταν μαγικό. Πραγματοποιούσε όλες τις ευχές. Τα παιδιά σκέφτηκαν πως θα έπρεπε να το πουν στους γονείς τους. Σκέφτηκαν πως αυτό το πηγάδι δεν έπρεπε να πέσει σε λάθος χέρια. Έτσι οι γονείς αμέσως ειδοποίησαν την αστυνομία. Μέσα στην αστυνομία όμως υπήρχε και ένας αστυνομικός που ήταν κατάσκοπος του πολέμου. Ο πόλεμος ήταν ένας κακός άνθρωπος που έμενε στην πολεμοχώρα. Έβγαζε λεφτά από τους τσακωμούς των ανθρώπων. Βλέπετε, ο πόλεμος έφτιαχνε όπλα και μπορούσε να τα πουλήσει μόνο όταν οι άνθρωποι τσακωνόντουσαν. Τότε ήταν μέσα στην καλή χαρά. Όταν άκουσε για το πηγάδι των ευχών, άρχισε να σκέφτεται ένα σχέδιο για να το αποκτήσει. Το ήθελε πολύ, για να μην μπορούν να εύχονται οι άνθρωποι καλά πράγματα, όπως η Ειρήνη, αλλά να εύχεται μόνο ο ίδιος να υπάρχει πόλεμος για πάντα. Έτσι άρχισε να λέει παντού ότι οι κάτοικοι της Λουλουδοχώρας είχαν πάρει από αυτόν τα λουλούδια της χώρας τους χωρίς να τον πληρώσουν. Και μάλιστα ότι τώρα δεν τα φρόντιζαν όπως έπρεπε, με αποτέλεσμα τα λουλούδια να κινδυνεύουν να καταστραφούν. Έπρεπε λοιπόν να κατακτήσει τη Λουλουδοχώρα για να τη σώσει. Πήρε λοιπόν το στρατό του και έκανε την επίθεσή του. Η Λουλουδοχώρα είχε γίνει τώρα μία λυπημενοχώρα, γιατί όλα τα παιδιά ήταν λυπημένα. Είχαν χάσει τα σπίτια τους, το σχολείο τους, το δεντρόσπιτό τους, την ασφάλειά τους. Τα λουλούδια που τόσο πολύ έλεγε ο πόλεμος ότι ήθελε να τα προστατέψει, τώρα είχαν όλα ξελαθεί. Τα σπίτια ήταν γκρεμισμένα. Ο λόφος με το χρυσό πηγάδι των ευχών είχε γίνει το σπίτι του πολέμου. Η Ειρήνη συνέχεια έκλαιγε. Ο κόσμος στις γειτονικές χώρες μάθαινε τα νέα της Λουλουδοχώρας. Άρχισαν όλοι να υποψιάζονται ότι ο πόλεμος δεν ενδιαφέρονταν τελικά για τα λουλούδια, αλλά μόνο για τα χρήματα που τώρα έβγαζε. Άρχισαν λοιπόν να έρχονται άνθρωποι από τις γύρω χώρες για να σταματήσουν αυτή την αδικία και να βοηθήσουν τη Λουλουδοχώρα. Πρώτος κατέφτασε ο ακτιβιστούλης από τη χώρα της δράσης. Ζήτησε βοήθεια από όλους. Κάποιοι αρνήθηκαν να βοηθήσουν. Πολλοί όμως δέχτηκαν να πάνε μαζί του. Μαζί τους ήρθαν και άλλοι, όπως ο Λυγκιούλης από τη χώρα της υποστήριξης. Οι δύο αδελφούλες, η Φιλανθρωπίτσα και η Αγαδοργίτσα, οι δοτικές. Και φυσικά ο Θελοντούλης από τη χώρα της συμμετοχής. Όταν είδαν την Ειρήνη να κλαίει, της είπανε με μία φωνή: «Μην κλαις, Ειρήνη, εμείς είμαστε εδώ».
Αμέσως η Αγαθοεργίτσα πρόσφερε το χώρο με το μεγάλο δέντρο που είχε έξω από την εκκλησία της. Η αδελφή της, η Φιλανθρωπίτσα, έδωσε χρήματα για να αγοραστούν υλικά για ένα μεγάλο δεντρόσπιτο. Ο Αλληλεγγύουλης με τους υποστηρικτές έφτιαξε το καινούριο μεγάλο δεντρόσπιτο, όπου μάζεψαν όλους τους πρόσφυγες και τους άστεγους κατοίκους της λουλουδοχώρας. Τους έδωσαν φαγητό για να μην πεινάνε και ρούχα για να μην κρυώνουν και κάθισαν μαζί τους για να μην νιώθουν μοναξιά. Στο μεταξύ, οι άνθρωποι που δεν δέχτηκαν να βοηθήσουν τη λουλουδοχώρα πήγαν με το μέρος του πολέμου. Βλέπετε, τους έδινε χρήματα από αυτά που έβγαζε από τους τσακωμούς των ανθρώπων. Στην πραγματικότητα όμως κανείς δεν τον αγαπούσε. Η Ειρήνη όμως, ακόμα και τώρα, είχε πολύ αγάπη από τους φίλους της που την βοηθούσαν. Και έτσι άρχισε να χαμογελά και να βρίσκει την πίστη και την ελπίδα ότι η λουλουδοχώρα θα γίνει όπως πριν. Ο πόλεμος, όταν έβλεπε την Ειρήνη χαρούμενη, έσκαγε από τη ζήλια του. Αναρωτιόταν πώς γίνεται η Ειρήνη που της τα κατέστρεψε όλα να είναι τόσο ευτυχισμένη και αισιόδοξη, ενώ αυτός, παρόλο που είχε ένα σωρό λεφτά, δεν ένιωθε καθόλου ικανοποιημένος. Έτσι αποφάσισε να κλέψει την Ειρήνη για να σβήσει το χαμόγελο από τα χείλη της, αλλά και από όλους τους ανθρώπους. Ο ακτιβιστούλης μάζεψε όλους τους δραστικούς και πήγαν έξω από το σπίτι του πολέμου. Όλοι μαζί του φώναξαν «Σταμάτα να καταστρέφεις τη λουλουδοχώρα. Έτσι όπως το πας, εσύ και οι συνεργάτες σου θα καταστρέψετε ολόκληρο τον πλανήτη. Άσε την Ειρήνη ελεύθερη και τη λουλουδοχώρα ήσυχη». Ο πόλεμος στην αρχή αρνήθηκε. Σιγά σιγά όμως όλο και περισσότεροι άνθρωποι έρχονταν να βοηθήσουν τον ακτιβιστούλη και την ομάδα του. Οι συνεργάτες του πολέμου είδαν ότι η δύναμη του κόσμου συνεχώς μεγάλωνε. Κατάλαβαν ότι ο πόλεμος δεν είχε καμία ελπίδα να γλιτώσει. Τι θα τα έκαναν τα λεφτά που τους έδινε αν ο κόσμος είχε καταστραφεί? Έτσι αποφάσισαν να κάνουν κρυφά από τον πόλεμο μία ευχή στο χρυσό πηγάδι των ευχών. Ευχήθηκαν λοιπόν να εξαφανιστεί για πάντα ο πόλεμος από τη γη. Τότε ακούστηκε ένα μπαμ και ο πόλεμος εξαφανίστηκε. Όλοι μαζί γιόρτασαν την ελευθερία τους και την ειρήνη. Ο εθελοντούλης και οι συμμετοχικοί ανέλαβαν να ξαναχτίσουν τα σπίτια, τα σχολεία και το δεντρόσπιτο των παιδιών. Φύτεψαν καινούρια λουλούδια και έτσι η λουλουδοχώρα ξαναβρήκε το χρώμα της. Το χρώμα της ειρήνης και της ευημερίας. Από τότε και για πάντα ζήσαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Γέλαστο, με μουστάκι στριφογυριστό, που παρασκευάζει παγωτά με αγνά και φρέσκα υλικά. Κάθε μεσημέρι τριγυρνά από γειτονιά σε γειτονιά, με τα μάξι το χρωματιστό, όνειρο στον κόσμο των παιδιών.